Λοιπόν, Δημήτρη, τι έχεις να μας δείξεις? Λοιπόν, είμαστε ενθουσιασμένοι με το νέο αυτό προϊόν. Είναι ένας ξύλινος πίνακας διπλής όψης από τη Σβούρα, ελληνική εταιρεία. Από τη μία είναι μαυροπίνακας που μπορούν τα παιδιά να γράψουν με κυμολία και από την άλλη είναι μαγνητικός πίνακας που μπορούν να γράψουν με μαρκαδόρο γράψε σβήσε. Μπορούν να βάλουν stand και να κολλήσουν ένα χαρτί και να ζωγραφίσουν. Είναι ένα τέλειο δώρο για παιδιά προσχολικής ηλικίας αλλά και για τις πρώτες τάξεις του δημοτικού, γιατί και μπορούν να μάθουν να γράφουν και να ζωγραφίσουν και να το χρησιμοποιήσουν παράλληλα με το σχολείο. Το βάζεις έτσι ωραία πάνω στο τραπέζι και από τις δύο πλευρές και έχει μέσα και όλα τα σύνεργα για να το χρησιμοποιήσουν. Και το μεταφέρεις παντού και αποθηκεύεται και εύκολα αν δεν το χρησιμοποιείς. Ναι, σωστά. Και έχει και χερούλι εδώ πέρα για να το παίρνεις μαζί σου και να πηγαίνεις όπου θέλεις. Τέλειο.